Τρία παράδοξα στοιχεία για την οργάνωση των Μαρτύρων του Ιεχωβά. Πρώτον, η ονομασία Χριστιανοί στον αρχικό του τίτλο. Προσθέθηκε σχετικά πρόσφατα από την οργάνωση της εταιρείας Σκοπιά και μόνο σε ελληνικά μέλη των Μαρτύρων του Ιεχωβά. Η πραγματική ονομασία του στο παγκόσμιο site τους είναι jw.org, Jehovah's Witnesses. Πουθενά δεν αναγράφεται Christians ή κάτι που να παραπέμπει σε χριστιανική κοινότητα. Δεύτερον, αποκαλούν τον παντοδύναμο Θεό με το όνομα Ιεχωβά, ενώ αντίθετο ο Χριστός σε όλη την Καινή Διαθήκη μας τονίζει να τον αποκαλούμε Πατέρα, μας δίνει την προσευχή Πάτερ ημών, μας λέει σε ποιο όνομα πρέπει να βαφτιζόμαστε, μας φανερώνει το Θεό θέλει να γίνουμε τέκνα του και όχι δούλοι του, και όλη η Αγία Γραφή δίνει έμφαση στη φράση Υιός του Θεού και όχι δημιούργημα, κτίσμα ή κατασκεύασμα, διότι αν δεν αποδεχτούμε ότι ο Ιησούς Χριστός είναι ο Υιός του Θεού του Ζώντος, τότε δεν δεχόμαστε ότι ο Θεός είναι Πατέρας. Τρίτον, η λέξη πίστη σημαίνει έχω εμπιστοσύνη. Οι μάρτυρες του Ιεχωβά εναποθέτουν την πίστη και τη σωτηρία τους μόνο στον Ιεχωβά Θεό και όχι στον Χριστό. Διότι όταν λέμε σωτήρας, σημαίνει ότι πιστεύουμε ότι κατέχει τη δύναμη και την εξουσία να μας σώσει. Αν δεν το ασπαζόμαστε αυτό, τότε δεν μπορούμε πολύ απλά να λεγόμαστε χριστιανοί.